Γεια σε όλους. Στην προηγούμενη συνεδρία μας, εξερευνήσαμε τις ευρύτερες ηθικές ευθύνες που συνοδεύουν την ενσωμάτωση της τεχνητής νοημοσύνης στα εργασιακά ροήματα marketing. Συζητήσαμε την ισορροπία μεταξύ αυτοματοποίησης και ανθρώπινης δημιουργικότητας, τη σημασία της διαφάνειας και πώς να δημιουργήσουμε πλαίσια που υποστηρίζουν υπεύθυνη καινοτομία. Σήμερα εστιάζουμε σε ένα θέμα που βρίσκεται στην καρδιά της ψηφιακής ηθικής, την ιδιωτικότητα. Δεν είναι υπερβολή να πούμε ότι η ιδιωτικότητα είναι η ηθική γραμμή του μάρκετινγκ του 21ου αιώνα. Είναι η γραμμή μεταξύ σχετικότητας και επιτήρησης, μεταξύ εμπιστοσύνης και εκμετάλλευσης. Και με τα εργαλεία τεχνητής νοημοσύνης να γίνονται πιο προηγμένα και πιο παρεμβατικά από ποτέ, αυτή η γραμμή δεν ήταν ποτέ πιο δύσκολο να οριστεί. Έτσι, σε αυτήν την διάλεξη, θα εξετάσουμε πώς να προστατεύσουμε το ιδιωτικό απόρριτο των χρηστών, ενώ ταυτόχρονα αξιοποιούμε τη δύναμη της τεχνητής νοημοσύνης στο μάρκετινγκ στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Θα περιηγηθούμε σε ρυθμιστικά πλαίσια, όπως το Union και τον αναδυόμενο νόμο περί τεχνητής νοημοσύνης, και θα αναλύσουμε τι πραγματικά σημαίνει η επεξεργασία προσωπικών δεδομένων με νόμιμο, δίκαιο και διαφανή τρόπο σε ένα οικοσύστημα marketing με επίκεντρο την τεχνητή νοημοσύνη. Γιατί η ιδιωτικότητα έχει γίνει το σημείο 0 για την ηθική της τεχνητής νοημοσύνης, ας ξεκινήσουμε με μια μακροπρόθεσμη άποψη. Τα εργαλεία τεχνητής νοημοσύνης σήμερα μπορούν να παρακολουθούν το συναίσθημα σε πραγματικό χρόνο, να αντλούν εκατομμύρια δεδομένα από δημόσια προφίλ και να προσωποποιούν το marketing σε λεπτομερές επίπεδο. Αυτή η ακρίβεια προσφέρει ισχυρές ευκαιρίες, αλλά εισάγει επίσης πρωτοφανείς κινδύνους για την ιδιωτικότητα. Κάθε κλικ, κάθε σχόλιο, κάθε εκφραστικό στοιχείο σε μια φωτογραφία μπορεί να γίνει καύσιμο για ένα μοντέλο AI, αλλά θα έπρεπε. Η ιδιωτικότητα δεν είναι πλέον απλώς ένα νομικό κουτάκι, είναι ηθική και φήμης επιταγή. Στην πραγματικότητα, πάνω από το 83% των καταναλωτών σε όλο τον κόσμο δηλώνουν τώρα ότι θέλουν οι μάρκες να προστατεύουν τα δεδομένα τους με μεγαλύτερη διαφάνεια και μεγαλύτερη επιμέλεια. Και όμως, ακόμα και το 2024, πολλά συστήματα τεχνητής νοημοσύνης εξακολουθούν να λειτουργούν ως αδιάφαντα μαύρα κουτιά. Πώς λοιπόν το διορθώνουμε? Ευθυγράμμιση της ΤΕΕΝ με την ιδιωτικότητα και το νόμο για την ΤΕΕΝ. Ο νόμος για την τεχνητή νοημοσύνη, που βρίσκεται σε διαδικασία προώθησης μέσω της νομοθεσίας της ΕΜΕΕΝΑΣΤΕ, σηματοδοτεί ένα σημαντικό βήμα προς την επίσημη διαμόρφωση της ευθύνης της τεχνητής νοημοσύνης. Συμπληρώνει το UNIPID Day, αλλά δεν το αντικαθιστά, ενώ ο Γενικός Κανονισμός για την Προστασία Δεδομένων ρυθμίζει την επεξεργασία προσωπικών δεδομένων, ο νόμος για την τεχνητή νοημοσύνη, AI Act, εισάγει ένα πλαίσιο βασισμένο στον κίνδυνο που ταξινομεί τα συστήματα AI από ελάχιστο έως υψηλό κίνδυνο. Στο marketing, πολλά από τα εργαλεία μας, όπως η αναγνώριση προσώπου, η προφίλ πελατών και η προβλεπτική στόχευση, μπορεί σύντομα να επαναταξινομηθούν ως συστήματα υψηλού κινδύνου. Τι σημαίνει πρακτικά αυτό? Αυτό σημαίνει ότι οι οργανώσεις πρέπει τώρα να σχεδιάζουν τα εργαλεία ΤΕΕΝ τους με γνώμονα την ιδιωτικότητα από την αρχή, αντί να προσθέτουν προστασίες αργότερα. Μεταβαίνουμε από ένα αντιδραστικό μοντέλο σε ένα παράδειγμα ιδιωτικότητας κατά σχεδίαση. Ορίστε πώς φτάνουμε εκεί. Αρχές ηθικής επεξεργασίας δεδομένων σε συστημάτων ΤΙΝΑ. Υπάρχουν αρκερχοί αρχές ιδιωτικότητας που πρέπει να τηρείται κατά την εφαρμογή της ΤΙΝΗ στο μάρκετινγκ κοινωνικών μέσων. Ας περάσουμε από τις πιο σημαντικές. Νόμιμότητα, δικαιοσύνη και διαφάνεια. Αυτά δεν είναι λέξεις κλειδιά. Είναι το νομικό και ηθικό σας θεμέλιο. Η νομιμότητα απαιτεί να έχετε μία έγκυρη νομική βάση, όπως συγκατάθεση, σύμβαση ή νόμιμο συμφέρον, για την επεξεργασία προσωπικών δεδομένων. ΕΛΓΡΙΤΑ. Η δικαιοσύνη σημαίνει ότι οι χρήστες δεν πρέπει να εξαπατώνται, να πιέζονται ή να διακρίνονται από την τεχνητή νοημοσύνη σας. Η διαφάνεια απαιτεί από τους χρήστες να κατανοούν πότε και πώς αλληλεπιδρούν με την ΤΕΕΝ. Παράδειγμα, αν αναπτύξετε ένα chatbot για να απαντά σε ερωτήματα πελατών, πρέπει να ταυτοποιείτε με σαφήνεια. «Γεια σου, είμαι η Κλάρα, ο βοηθός AI σου». Όχι, «Γεια σου, πώς μπορώ να σε βοηθήσω». Η διάβγεια δημιουργεί εμπιστοσύνη. Για συστήματα τεχνητής νοημοσύνης υψηλού κινδύνου, όπως αυτά που χρησιμοποιούν αναγνώριση προσώπου σε πραγματικό χρόνο ή προγνωστική αξιολόγηση συμπεριφοράς, ο νόμος για την τεχνητή νοημοσύνη μπορεί σύντομα να απαγορεύσει
ή να ρυθμίσει αυστηρά τη χρήση τους. Ελαχιστοποίηση δεδομένων και περιορισμός σκοπού. Στη συνέχεια πρέπει να εξετάσουμε πόσα δεδομένα συλλέγουμε και γιατί. Και σύμφωνα με τον Union Pierre και τον νόμο για την τεχνητή νοημοσύνη, πρέπει να συλλέγετε μόνο τα δεδομένα που είναι απαραίτητα για την εκπλήρωση ενός συγκεκριμένου σκοπού και τίποτα περισσότερο. Κακή πρακτική. Αποξήρανση κοινωνικών μέσων για κάθε πιθανή λεπτομέρεια χρήστη, μην τυχόν και είναι χρήσιμη. Καλή πρακτική. Ορισμός του στόχου της καμπάνιας σας πρώτα, π.χ. στοχεύοντας καταναλωτές με οικολογική συνείδηση και συλλογή μόνο των δεδομένων που σχετίζονται άμεσα με αυτόν τον στόχο. Προτάση. Χρησιμοποιήστε εσωτερικές λίστες ελέγχου διακυβέρνησης AI. Τι δεδομένα συλλέγουμε? Γιατί το συλλέγουμε? Μπορούμε να πετύχουμε το ίδιο αποτέλεσμα με λιγότερα. Να θυμάστε. Τα συστήματα τεχνητής νοημοσύνης που εκπαιδεύονται σε υπερβολικά ή άσχετα δεδομένα δεν είναι απλώς ανήθικα. Είναι εύθραυστα. Παίρνουν χειρότερες αποφάσεις. Ακρίβεια, ενημερότητα και πρόληψη προκατάληψης. Τα προσωπικά δεδομένα που χρησιμοποιούνται σε συστήματα AI πρέπει να είναι ακριβή και ενημερωμένα. Τα ανακριβή δεδομένα οδηγούν σε εσφαλμένες προβλέψεις, μεροληπτικά αποτελέσματα και άδικες συνέπειες. Παράδειγμα, ας πούμε ότι η τεχνητή νοημοσύνη σας στοχεύει χρήστες για προϊόντα πολυτελείας βάσει παροχημένων δεδομένων εισοδήματος. Μπορεί να καταλήξετε να ταξινομείτε λανθασμένα τους χρήστες και να αποκλείετε λάθος δημογραφικά στοιχεία. Χειρότερα, το σύστημά σας ενδέχεται να διατηρεί υφιστάμενες ανισότητες με τρόπους που είναι αόρατοι για την ομάδα σας. Τάντο το GDPR όσο και ο νόμος για την τεχνητή νοημοσύνη τονίζουν την ανάγκη για ποιοτικά, μη μεροληπτικά δεδομένα εκπαίδευσης, ειδικά σε συστήματα υψηλού κινδύνου. Αυτό σημαίνει τακτική έλεγχη των σετ εκπαίδευσης, έλεγχος αποτελεσμάτων για μεροληψία, περιλαμβάνοντας διάφορους ανθρώπινους αξιολογητές στη διαδικασία. Ελγρωτάς, η ηθική ξεκινάει από το επίπεδο των δεδομένων. Ασφάλεια της επεξεργασίας και ανθεκτικότητα. Το σύστημα marketing AI σας είναι τόσο ηθικό όσο και η ασφάλειά του. Η τεχνητή νοημοσύνη εισάγει νέες επιφάνειες επίθεσης, χειραγωγήσιμα δεδομένα εκπαίδευσης, παραβιασμένα APIs και σκιά AI scripts. Γι' αυτό το λόγο, ο νόμος για την τεχνητή νοημοσύνη απαιτεί ισχυρά τεχνικά και οργανωτικά μέτρα ασφαλείας, ιδίως για εφαρμογές υψηλού κινδύνου. Τα βασικά βήματα περιλαμβάνουν end-to-end encryption, κρυπτογράφηση από άκρη σε άκρη, πρωτόκολλα ελέγχου πρόσβασης, acronym, επαλήθευση δεδομένων εκπαίδευσης για την ανίχνευση επιθέσεων δηλητηρίασης, συνεχής παρακολούθηση της συμπεριφοράς αλγορίθμου. Παράδειγμα, ένας μεγάλος παγκόσμιος λιανοπολιτής στο πρόσφατο παρελθόν αποτέλεσε στόχο όταν hackers χειραγώγησαν τον αλγόριθμο τιμολόγησης AI μέσω ψεύτικων κριτικών, προκαλώντας απότομη πτώση τιμών σε αρκετά προϊόντα. Η παραβίαση δεν ήταν αποτυχία της AI. Ήταν αποτυχία εποπτείας. Επιτήρηση ανθρώπου και δικαιώματα αυτοματοποιημένης λήψης αποφάσεων. Αυτή είναι μια κρίσιμη διάκριση. Το Union Piracy παρέχει στα άτομα το δικαίωμα να μην υπόκεινται σε πλήρως αυτοματοποιημένες αποφάσεις, με σημαντικές συνέπειες, όπως εγκρίσεις δανείων ή προσφορές εργασίας. Ο νόμος για την τεχνητή νοημοσύνη βασίζεται σε αυτό, απαιτώντας σημαντική ανθρώπινη εποπτεία σε συστήματα τεχνητής νοημοσύνης υψηλού κινδύνου. Αλλά τι σημαίνει σημαντικός? Δεν σημαίνει επικύρωση αποφάσεων με σφραγίδα. Σημαίνει να διαθέτεις καταρτισμένους ανθρώπους που, κατανοήστε τη λογική της τι, μπορεί να παρακάμψει το σύστημα όταν χρειάζεται, είναι ενεργά εμπλεκόμενοι στα στάδια σχεδιασμού, ανάπτυξης και παρακολούθησης. Παράδειγμα, εάν η τεχνητή νοημοσύνη σας σηματοδοτήσει το περιεχόμενο ενός χρήστη ως επιβλαβές, ενεργοποιώντας ένα shadow ban, ένας ανθρώπινος διαχειριστής πρέπει να αξιολογήσει την απόφαση, ειδικά αν αυτή η απόφαση επηρεάζει το εισόδημα ή τη φήμη κάποιου. Η ανθρώπινη εποπτεία δεν είναι ένα κουτάκι επιλογής. Είναι ένα ηθικό buffer, δικαιώματα και ευθύνες του υποκειμένου των δεδομένων. Τελικά, ας μιλήσουμε για δικαιώματα και ευθύνες. Σύμφωνα με τον Union PNR, οι χρήστες έχουν το δικαίωμα να πρόσβαση στα δεδομένα τους, διόρθωση ανακριβιών, διαγραφή των δεδομένων τους, μεταφέρετε το αλλού, αντιρρήσεις σε ορισμένους τύπους επεξεργασίας. Αυτά τα δικαιώματα ισχύουν ακόμη και όταν εμπλέκεται η TEN. Ως marketers, η δουλειά σας είναι να τιμάτε αυτά τα δικαιώματα, όχι να τα θάβετε σε αδιάβαστες πολιτικές απορρίτου. Κάντε εύκολο στους χρήστες να έχουν πρόσβαση, να κατανοούν και να ελέγχουν τα δεδομένα τους. Στην οργανωτική πλευρά, η λογοδοσία σημαίνει acronym τήρηση καθαρών αρχείων χρήσης AI, LGRISI τεκμηρίωση της νομικής βάσης για την επεξεργασία,
Ορισμός υπευθύνων προστασίας δεδομένων, DPoS. Διεξαγωγή εκτιμήσεων επιπτώσεων στην προστασία δεδομένων, DPIAs, για εφαρμογές υψηλού κινδύνου. Η ηθική δεν αφορά μόνο αυτό που κάνεις. Αφορά το τι είσαι έτοιμος να δείξεις στους ρυθμιστές, τους ενδιαφερόμενους και τους χρήστες σου. Προς μια πρακτική τεχνητής νοημοσύνης ανθεκτική στο μέλλον, ας κλείσω με μια απλή αλλά ισχυρή ιδέα. Ελγρή. Η ηθική προστασία της ιδιωτικότητας δεν είναι κόστος. Είναι μια επένδυση στην εμπιστοσύνη της μάρκας μακροπρόθεσμα. Αυτοί που ηγούνται με ιδιωτικότητα θα προσελκύσουν καλύτερους πελάτες, περισσότερο ταλέντο και λιγότερα νομικά προβλήματα. Θα προετοιμάσουν τις στρατηγικές τους για το μέλλον, καθώς εξελίσσονται οι νόμοι. Και, το πιο σημαντικό, θα βρίσκονται στη σωστή πλευρά της ιστορίας. Λοιπόν, τι μπορείς να κάνεις στη συνέχεια? Επανεξέταση κάθε εργαλείου AI στη στίβα σας. Ελέγξτε τις πρακτικές συλλογής δεδομένων σας. Εκπαιδεύστε την ομάδα σας σχετικά με το Union P Union και το νόμο για την τεχνητή νοημοσύνη. Ορίστε έναν υπεύθυνο απορρίτου, αν δεν έχετε ήδη. Και πάνω απ' όλα, ενσωματώστε την ανθρώπινη κρίση σε κάθε απόφαση AI που αφορά έναν χρήστη. Αυτό είναι το μέλλον του ηθικού, έξυπνου και ανθρώπινα κεντρικού μάρκετινγκ. Ευχαριστώ και στο επόμενο μάθημά μας θα αναλύσουμε τους νομικούς κανονισμούς που σχετίζονται με την τεχνητή νοημοσύνη και το μάρκετινγκ μέσω κοινωνικών μέσων, μια ένταση που κάθε διαφημιστής πρέπει τώρα να μάθει να ελέγχει.